Γεια σας. Είμαι ο Στέφανος Χαλκίτης, πλαστικός αισθητικός χειρουργός. Αυτό το βίντεο αποτελεί την αρχή μιας σειράς ενημερώσεων που σκοπό έχουν την καλύτερη, πληρέστερη και άμεση πληροφόρησή σας σε ό,τι νέο υπάρχει στον τομέα της πλαστικής αισθητικής χειρουργικής, καθώς και στην επίλυση κάθε είδους απορίας που μπορεί να υπάρχει γύρω από θέματα ομορφιάς. Σε αυτή λοιπόν την πρώτη μας επικοινωνία θα σας μιλήσω για τη νέα καινοτόμο τεχνική της μόνιμης ανόρθωσης των γλουτών που εφαρμόζω κατά αποκλειστικότητα στην Ελλάδα, χωρίς τη χρήση ενθεμάτων σιλικόνης, χωρίς την έγχυση τζελ, χωρίς νήματα πηδιό, χωρίς εκτομή δέρματος, χωρίς μεταμόσχευση λίπους. Η τέλειη, στρογγυλή, σφιχτή και ανορθωμένη γλουτή είναι σίγουρα το όνειρο κάθε γυναίκας και όχι μόνο. Η μέθοδος αυτή αντιπροσωπεύει την απόλυτη καινοτομία για εσάς που επιθυμείτε οπίστια που τα θαυμάζουν και τα ζηλεύουν όλοι, αλλά δεν θέλετε να ταλαιπωρηθείτε με μεγάλες επεμβάσεις γλουτοπλαστικής, με μεγάλο κόστος και μεγάλο χρόνο αποθεραπείας. Τα αποτελέσματα αυτής της μεθόδου είναι μόνιμα, άμεσα ορατά και υπέρμετρα ικανοποιητικά. Οι πεσμένοι, άδειοι και επίπεδοι γλουτοί αποκτούν άμεσα όγκο, προβολή και τονικότητα. Δημιουργούνται οπίστια ανυψωμένα και με ωραία στρογγυλότητα. Τα πλεονεκτήματα της μεθόδου είναι ελάχιστος χρόνος αποθεραπείας, αποτέλεσμα που δεν χρειάζεται επανάληψη, εξαφάνιση της πτώσης, ενδυνάμωση των συνδέσμων της περιοχής, γίνεται με τοπική αναισθησία, άμεσο αποτέλεσμα, άμεση ικανοποίηση και το βασικότερο, κόστος προσιτό σε όλους. Απόκτησε τώρα τα τέλεια οπίστια που πάντα επιθυμούσες. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.